είπες στην κάμερα. Εγώ. Ναι. Το επώνυμο μου. Ιωάννης. Ιωάννης. Λοιπόν, για ποιο λόγο είσαι εδώ? Με παθολογικό. Τι συμπτώματα έχεις? Κόπωση, καταβολή. Αυτά. Κάτι άλλο, κατάθλιψη? Όχι. Δεν νιώθεις καταθλιπτικά? Όχι. Στεναχώρια μου, νιώθω άγχος. Από πού οφείλεται το άγχος? Πώς ήταν και προηγουμένως. Δηλαδή, Οικονομικά όχι καλά. δεν είμαστε οικονομικά καλά. Όχι καλά. Βασικότατο. Και αυτό... Πρωτεύοντα. Σε όλα. Ούτε τσίτα δεν μπορείς να κάνεις. Πρωταρχικό ρόλο. Οικονομικός τομέας, μάπα. Δεν κάνουμε αυτό που θέλουμε βασικό στη ζωή μου, τη δικιά μου σαν Γιάννης. Βασικότατο. Υπερθετικότατο τομέας. Δεν έχουμε χρήμα. Συνεπάγεται δεν κάνουμε απολύτως τίποτα. Όλα μάπα. Τι άλλο. Η μάτα, ούτε τα κόκαλα στο χώμα. Ποιο μάπα ακόμα. Ακόμα. Τι άλλο. Χειρότερο. Τα είπα όλα. Ο πατέρας. Όχι σαν εμένα. Καμία σχέση. Δύστροπος, δύσκολος, γκρινιάρης, τσιγκούνης, δυστροπότατος, νευρικότατος, απειλητικός. Εδώ γιατί κάθεσαι έτσι, γιατί είναι μαλάκα κάθεσαι έτσι. Κάτσε την μπάμπα, μην κάθεσαι έτσι. Με ενοχλεί. Γιατί να μην κάθεσαι έτσι του εσύ. Τι είσαι εσύ πιο μαλάκας από μένα. Θα κάνεις αυτό που σου λέω ρε μαλάκα. Θα φύγεις από εκεί, θα κάνεις αυτό που σου λέω, φύγει από εκεί ρε μαλάκα και σηκώνεται πάνω να χτυπήσει. Και σηκώνεται πάνω να χτυπήσει. Του κάνω τα χέρια μου. Δεν στην μπάμπα ρε, το έχεις τραβεί. Δύο άνθρωπος πάνω να χτυπήσεις, το παιδί σου. Έφυγε η μάνα και μένουμε μαζί στο ίδιο κολόσο και πάνω να χτυπήσεις. Δεν θα κάνεις αυτό που σου λέω ρε μαλάκα, με κοιτάς με. Και πάει πάλι να με χτυπήσει. Του κάνω πάλι τα χέρια μου. Τώρα θα φύγεις από εκεί του λέω. Θα κάνεις πάλι. Καμιά φορά τρώμε και καμία, κάνουμε και το μαλάκα. Γιατί λες τώρα με μπλακώ στο ξύλο. Τι θα γίνει, θα χτυπήσει και αυτός, είναι παλαβός, θα χτυπήσει και εγώ. Θα πάρουμε την αστυνομία, θα έρθει η αστυνομία, αυτόφορα, μέσα, θα χτυπήσει τον πατέρα σου, χτυπήσει τον γιο σου, βρείτε μεταξύ σας. Κάνουμε και το μαλάκα, τρώμε και καμία, κάνουμε και το μαλάκα. Και ξαναφέρεις πάλι το παιδί, κάνεις την πάντα να γίνει ένας άνθρωπος που σου έδωσε καμία. Μια ζωή συγχυσμένος. Μήπως Καλά, έχει το... καλά. Τι άλλο. Μήπως αυτός είναι τρελαμένος και συμπεριφέρεται έτσι. Τι ηλικία έχει ο πατέρας σου? 78, 77. Είναι μεγάλος ηλικία. Μήπως έχει το ακαταλόγιστο. Μπορεί. Γνωρίζω είναι ψυχίατρος εγώ. Είναι νευρολόγος, είναι ψυχολόγος. Σίγουρα. Είναι θεός, να ξέρω τι έχει. Όχι, όχι. Τι άλλο. Ωραία, κάνεις την πάντα, του λες. Και τι σου λέει? Αφού στα είπα προηγούμενους 15 φορές. Εγώ να κάνω στην πάντα ρε μαλάκα και με κοιτάζει στα μάτια. Α, κάνεις εσύ την πάντα ρε. Και πάει να με χτυπήσει εκεί. Και τρώμε και καμία και κάνουμε και το μαλάκα. Ενώ μπορούμε άνετα να του χώσουμε 2 μπουκέτα και να γίνει τη σπουδάρα στον κάγκελο. Θα ρίξει και αυτός μετά κάνα μπουκέτα, σου κάθεται πάνω. Θα ρίξει και εγώ άλλο 2 μπουκέτα. Μετά τι θα γίνει. Μηνύσεις επί... Τι θα γίνει μετά, εντάξει. Δεν θα μιλιόμαστε. Όποιο δυνατό, εγώ θα κάνω τον πάγκο το χτύπησα, μετά θα μετανιώσω. Ο πατέρας είναι. Χάσα τη μάνα, και αυτόν έχω. Θα στενοχωρηθώ λίγο. Δεν θα μιλάει μετά αυτός, δεν θα του μιλάω εγώ. Δεν θα μιλάω αυτός, ή από εδώ ρε μαλάκα, γιατί μου μιλάς. Γιατί να μην σου μιλήσω εμένα, να τα ξαναφτιάξουμε, να τα ξαναβρούμε. Άμα γίνει κανένα χοντρό, δεν θα κάτσω και σαν μαλάκας να τις φάω. Διαφορετικά θα είναι. Θα πιάρουμε το 100 μετά, να τα βρούμε, το 100. Θα κάνουμε, κάτσουμε να τρώμε ξύλο τώρα, με τζο μαντράχα, 40 ετών. Να κάνω το μαλάκα για να κάνει τον πυγμάχο αυτό σε πάνω μου. Δεν χρειάζεται. Δεν γίνεται αυτό, δεν το κάνω σαν Γιάννης, δεν το δέχομαι. Θα πάρω το 100. Ελάτε σας παρακαλώ πολύ, ο πατέρας μου έχει πρόβλημα και τρελαθεί και κάνει πράγματα μέσα στο σπίτι. Ανοίγεις την πόρτα, ελάτε μέσα. Τώρα θα... Και που τα λέω στεναχωρήθηκα τώρα, με γέμισε στεναχώρια. Τη μία.
Γέμισα στεναχώρια, πολύ καυσαέριο. Γέμισα πολύ στεναχώρια. Με τον πατέρα μου, που έχω μόνο αυτό, που έπρεπε να μου έλεγε ο Θοδωρή, κάτσε να κάνω φιλαράκι, να πιούμε ένα ποτηράκι κρασί, ένα ποτηράκι νερό, μια πορτοκαλαδίτσα, να τα πούμε. Τι, μη στεναχωριέσαι και τόσο. Και εγώ εντάξει, περνάω τα δικά μου, έχω και εγώ οικονομικά δυσκολίες. Εντάξει, μην νομίζεις, εντάξει. Σου φέρομαι καμιά φορά και έτσι, αλλά δεν το θέλω. Δεν το είπε ποτέ αυτό στη ζωή του. Ποτέ. Δεν το άκουσα ποτέ από το στόμα. Ποτέ. Άρχισα. Σε κοιτάζω μέσα στα μάτια. Έχετε κανένα στυλό. Γιατρέ, έχετε κανένα στυλό. Έχω. Θα μου δώσετε ένα. Να γράψω το τηλέφωνο του παιδιού. Για πες το μου. 693 Ναι. 723 Ναι. 968. Βιάζομαι, κύριε. Ναι, ναι. Είναι 68. Ευχαριστώ. 693, 723, 968. 693, 723, 968. 968. 968. Τέλος, Τέλος. Ένα έχεις, πόσο θα είναι. Γιατρός πολύ καλός που έδωσε. Το στυλό. Εσύ τώρα τι περιμένεις εδώ πέρα, Θα είπαμε ρε Θοδωρή. τις εκστάσεις. Βέβαια. Θα σε βάλουν σε δωμάτιο. Πού να με βάλουν. Περιμένεις. Μπορεί και να μην με βάλουν, να μου πούνε συκοφύγιο. Και αν σου πούνε σηκώφυγε, εσύ πού θα πας. Εσύ πού λες να πάω. Στο σπίτι σου με τον πατέρα σου. Δυστυχώς. Τα πράγματα εκεί πώς θα περιμένεις. Πολύ δυστυχώς. Τα ίδια και χειρότερα. Τα ίδια και χειρότερα. Όπως μου τα εξήγησες και χειρότερα. Τα ίδια και χειρότερα. Τα ίδια, τα ίδια, τα ίδια, τα ίδια, τα ίδια και χειρότερα. Δεν μπορείς εσύ να κάνεις κουμάντο μέσω... Δηλαδή ως νεότερο να του εξηγείς ότι έτσι και έτσι... Το έχω κάνει πολλές φορές. Με τον λόγο δεν μπορείτε να τα βρείτε. Το έχω κάνει πολλές φορές, αλλά στου κουφού την πόρτα, όσο θέλεις βρόντα. Σε κοιτάζω μέσα στα μάτια, γιατί σου λέω την αλήθεια, δεν πλήττεις, αν είσαι ο αδερφό μου, γιατί είσαι καλότερη από ό,τι φαίνεσαι. Γιατί να μου δώσεις ψεύτικο τηλέφωνο. Είμαι και λίγο καχύποπτος. Όχι λίγο. Θες να με πεις πολύ, λέω, θα μου δώσεις ψεύτικο τηλέφωνο. Γιατί να μου δώσεις ψεύτικο τηλέφωνο. Εγώ, άμα είχα δικό μου κινητό, θα σου έδινα. Εγώ τώρα σου έδωσα, αυτός δεν είναι δύστροπος. Δεν είναι το δικό του κινητό. Δεν είναι δικό Τι μου. ώρα κοιμάσαι εσύ. Συνήθως. Συνήθως, όταν μου κάνει και λεκτική βία, γιατί έχει βρίσιμο πολύ αυτός. Μπορεί να με πιάσει και πολύ άγχος. Μπορεί να είμαι κουρασμένος και 9.30. Μπορεί να είμαι κουρασμένος και μαζί με τις κότες. Μπορεί να είμαι κουρασμένος και 11 και 12 και 12.30. 9.30, 10, 8.30. Νωρίς σχετικά. Νωρίς. Τώρα πώς νιώθεις που έχει πάει έτσι αργά και είσαι ακόμα ξύπνιος. Ούτε πολύ καλά, ούτε πολύ άσχημα. Ούτε πολύ καλά, να πετάω στα σύννεφα, να είμαι να σου λέω, δεν έλα, τι έγινε μωρέ. Μαλακίες, θα να μιλήσουμε για κάνα κομμενάκι. Βλέπεις σου μιλάω σοβαρά. Ούτε και πολύ άσχημα όμως. Αλλά ούτε και πολύ καλά. Ούτε και πολύ καλά. Δεν πετάω και στα σύννεφα, αλλά ούτε και πολύ άσχημα, εντάξει. Τα λέω σε ένα καλό παιδί, έτσι. Νορμάλ. Νορμάλ. Ούτε πολύ καλά. Έτσι αυτή τη στιγμή έτσι νιώθω μέσα μου, αλλά ούτε και πολύ άσχημα. Τι είναι αυτή η Καταγωγή σου από πού είναι. καταγωγή μου. Κοίτα, η καταγωγή μου είναι Αθηνιός, γέννημα Θρέμα. Αθηναίος, Βέρειος Αθηναίος, γέννημα Θρέμα. Πολύ ωραία. Όλοι και οι παππούδες, όλοι και οι γιαγιάδες. Αθήνα. Μμμ. Αθήνα.
Εσένα τι σου άρεσε να κάνεις πιο πολύ, σε ελεύθερες σου ώρες, τι σκεφτόσουν ότι ταιριάζει πιο πολύ σε σένα, σαν Γιάννης? Στο είπα για τον πατέρα μου ότι στο κουφού την πόρτα όσο θέλεις βρω. Το έχω κάνει πολλές φορές. Σαφώς, εγώ ρωτάω για σένα. Δεν θα με αφήσεις τώρα ρε μαλάκα ήσυχο. Άκου απάντηση. Και λέω τώρα τι να πεις με αυτόν άλλο. Δεν σηκώνεσαι, λέω ρε φιλαράκι Γιάννη να φύγεις από εκεί μέσα. Πού θα πας όμως λέω τώρα χωρίς λεφτά. Για δουλειά. Ο πατέρας σου παίρνει σύνταξη. Έχω γαμίσει και τα πεζοδρόμια. Ένα φαρμακείο άφησα. Εκεί που έμενα, τα έχω ψάξει, τα έχω μέχρι Αγία Παρασκευή. Ένα φαρμακείο άφησα γιατί τρεπόμουν, έχει γυναικεία καλλιτικά. Και λέω τώρα να πουλάω κραγιό. Να μάθω για κραγιό. Κάνω τον πελάτη, λέω εντάξει, φίλε, δουλειά είναι. Και είπα τώρα που θα πάω, που θα γίνω, νόμιζα θα μου πει και αυτή μαλάξη γιατί, θα πάω και θα πουλάμε για κραγιό. Τι να κάνουμε. Αφού αναγκάστηκα να πω σε ανθρώπους ότι και χωρίς καθόλου λεφτά. Και μου λέει και μια γκόμενα σε ένα φωτοτυπή, όχι ρε Γιάννη, και χωρίς καθόλου λεφτά. Μην το πεις, μου λέει. Σε παρεξηγήσουνε. Για τα λεφτά δουλεύουν όλοι. Πες για λίγα. Όχι και χωρίς καθόλου λεφτά. Κυριάννη, θέλεις καμιά γυναίκα? Θέλω. Θα σου βρούμε εμείς. Μην αγχώνεσαι. Αρκεί να μας πεις τώρα πάνω κάτω πώς τη θέλεις. Θες να είναι κοντούλα, ψηλούλα, χοντρούλα. Πώς σου αρέσει εσένα να είναι συμμετρικά? Σε εμφάνιση. Σε εμφάνιση. Εμφανισιακά. Βέβαια. Όχι πολύ μεγάλο ύψος και τεράστιο ύψος, 2 μέτρα. Μμμ. 2 μέτρα. Ναι. Ένα κανονικό ύψος, σαν το δικό μου. Σαν το δικό σου το ύψος. Για σήκω λίγο να σε δούμε. Σήκω λίγο να σε δούμε. Όχι με την κουβερτούλα. Σήκω. Χωρίς την κουβερτούλα. Να φανείς ο μπόι. Δεν με πάνε τα πόδια μου. Δεν πειράζει. Δώσε λίγο ανάστημα. Κάτσε. Δώσε λίγο ανάστημα. Και τα πόδια μου. Σαν το σένα. Αυτό. Μια χαρά. 1,60. Μια χαρά. Μια χαρά. Ήμουν κάτι και πρισμένα τα άκρα, είναι και τα πόδια πρισμένα. Δεν έχει σημασία, εντάξει. Φαίνεται. Αυτό είναι το ύψος. Φαίνεται έτσι. Κάνουμε ένα κοντινό. Την κουβέρτα και όλα. Πολύ καλό. Πάσα. Αυτό είναι ό,τι πρέπει. Εδώ κοίτα λίγο την κάμερα. Ωραίος. Μια χαρά. Θα βρούμε μια γυναίκα η οποία θα μπορεί να σταθεί αντάξια δική σου και να την γνωρίσει και στον πατέρα σου. Έτσι θα είναι καλή μαγείρισα, θα έχει όλα τα... Μπορούμε να βρούμε, μην αγχώνεσαι γι' αυτό, δεν είναι κάτι. Και βέβαια χωρίς να ανταλλάμματα σιγά. Και η γυναίκα ψάχνει και εσύ ψάχνεις, θα ταιριάξουμε, θα τα βρούμε όλα. Για χρήματα. Όχι βέβαια. Τι αντάλλαγμα. Όλα εκεί, γιατί θα πρέπει και το μπαμπά λίγο να ενδιαφερθεί. Δεν θέλεις εσύ να ασχολείται. Με τον μπαμπά. Θέλω. Πώς να ασχολείται με τον μπαμπά. Πώς το εννοείς. Να ασχολείται, να τον προσέχει, γιατί έχει μια ηλικία αλφα, να του μαγειρεύει, να κάνει, και σε σένα μαζί. Αυτό κάτι τέτοιο ψάχνουμε. Το εννοείς σαν φιλενάδα δικιά μου και να περιποιείται και τον μπαμπά. Βέβαια, αφού είναι δικό σου άνθρωπος, είναι και της οικογένειας Είναι άνθρωπος. της οικογένειας. Ναι. Και θα κάνει... Εντάξει, τώρα δεν ξέρω τώρα αν της δίνετε κάποια λεφτά για το οτιδήποτε. Παίρνει ο παπάς καμιά σύνταξη. Παίρνει. Από αυτά ίσως τα λεφτά να... Πώς το εννοείς, σαν δικιά μου φιλενάδα και να περιποιείται και τον μπαμπά. Ναι. Γεια σου κύριε Κώστα. Ακριβώς. Ή σαν κουβερνάντα μας. Σαν να μας περιποιείται. Και αυτά όλα γίνονται. Εσύ πώς το εννοείς, σαν δικιά μου φιλενάδα. Τώρα πώς θα τα βρείτε